Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. 10 μήνες έχουν περάσει από την έναρξη των πληστηριασμών και σχεδόν 20.000 ακίνητα έχουν αναρτηθεί στην ηλεκτρονική πλατφόρμα σε μια τιτάνια προσπάθεια των τραπεζών να μειώσουν τον όγκο των κόκκινων δανείων. Οι 4 συστημικές τράπεζες έχουν δεσμευτεί να μειώσουν τα κόκκινα δάνεια κατά 15 δισεκατομμύρια ευρώ μέσω των πληστηριασμών έως το 2021, γεγονός που δικαιολογεί και την αύξηση των ακινήτων που βγάζουν οι τράπεζες στο σφυρί το τελευταίο δίμηνο, προκειμένου να πιάσουν τους φετινούς στόχους. Μέσα σε 24 ώρες από την υπογραφή της κοινή υπουργική απόφαση για το κοινωνικό μέρισμα, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση κοινωνική ασφάλιση θα θέσει σε παραγωγική λειτουργία την ηλεκτρονική πλατφόρμα υποβολή αιτήσεων κοινωνικόμέρισμα.gr, δηλαδή το πιθανότερο είναι οι πρώτες αιτήσεις να υποβληθούν μέσα στην Παρασκευή. Τα εισοδηματικά κριτήρια θα παραμένουν αμετάβλητα σε σχέση με πέρσι, ενώ αναμένονται μικρές αλλαγές στα κριτήρια περιουσίας, ώστε να συμβαδίζουν με την πρόσφατη αύξηση των αντικειμενικών αξιών. Την διπλή εικόνα που επικρατεί στην ελληνική αγορά κινήτων αποτυπώνει η έρευνα της Εθνικής Τράπεζας που δημοσιεύθηκε χθες Τρίτη. Το επενδυτικό ενδιαφέρον αυξάνεται, αλλά είναι επικεντρωμένο στην Αττική, είτε σε μικρά διαμερίσματα στην Αθήνα που μπορούν να αξιοποιηθούν στην Airbnb, είτε σε μεγαλύτερα σπίτια στην Αθηναϊκή Ριβιέρα που αγοράζουν κυρίως ξένοι. Στην υπόλοιπη χώρα και σε άλλα κίνητα το ενδιαφέρον εκδηλώνεται μόνο υπό προϋποθέσεις. Τοτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον Γενικό Δίκτυμο να κυμαίνει σε 650,02 μονάδες, καταγράφοντας απόλυση 1,06% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Και περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.